Βυθματολογία. Θα μας επιστρέψετε να ξεκινήσουμε μια πολύ μεγάλη επιτυχία για την Ελλάδα. Μιλάμε για τα παιδιά που μας εκπροσώπησαν στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του F1 in Schools. Πήρανε καταπληκτικές διακρίσεις και κατάφεραν να περάσουν ομάδες που και μεγάλη παράδοση έχουν στο θεσμό και φυσικά πολλές συμμετοχές. Με ιδιαίτερη επιτυχία ολοκληρώθηκε η πρώτη ελληνική συμμετοχή στον Παγκόσμιο Εκπαιδευτικό Διαγωνισμό F1 in Schools. Φέτος οι τελικοί έλαβαν χώρα στο Αμπου Ντάμπι και το Ferrari World, με την ομάδα Ground Force Project από τα εκπαιδευτήρια Αυγουλαία Λιναρδάτου να εκπροσωπεί την Ελλάδα, διαγωνιζόμενη κόντρα σε 32 άλλες ομάδες. Συνολικά 17.000 μαθητές ηλικίες 9 έως 19 ετών λαμβάνουν χώρα στο πρόγραμμα που οδηγεί τους μαθητές στην εμπειρική απόκτηση βασικών γνώσεων πάνω στις φυσικές επιστήμες, στις νέες τεχνολογίες, τη μηχανική και τα μαθηματικά, καθώς και την ανάπτυξη πολύτιμων δεξιοτήτων και ικανοτήτων. Συμμετέχοντας στο διαγωνισμό, κατασκευάζοντας μικρά μοντέλα αγωνιστικών αυτοκινήτων από ξύλο μπάλσα, χρησιμοποιώντας σύγχρονα CAD και CAM εργαλεία και δουλεύοντας ομαδικά σύμφωνα με τα πρότυπα λειτουργίας των μεγάλων ομάδων της Φόρμουλα 1. Η Ground Force Project λοιπόν κατέκτησε το βραβείο της καλύτερης πρωτοεμφανιζόμενης χώρας και το βραβείο καλύτερης χρήσης social media. Παράλληλα ήταν ανάμεσα στις 3 προτινόμενες ομάδες για το βραβείο της καλύτερης ιστοσελίδας. Όμως και από επιδόσεις η ελληνική ομάδα δεν τα πήγε καθόλου άσχημα. Στις προσπάθειές της στο Αμπου Ντάμπι, η Ground Force Project σημείωσε νέο πανελλήνιο ρεκόρ, αφού ο χρόνος που χρειάστηκε το όχημά της για να διανύσει τα 20 μέτρα της ειδικής πίστας του F1 in Schools ήταν 1,073 δευτερόλεπτα στους αγώνες αυτόματης εκκίνησης και 1,262 δευτερόλεπτα στους αγώνες χειροκίνητης εκκίνησης, κατακτώντας έτσι την 9η και 12η θέση αντίστοιχα. Και όλα αυτά είναι μόνο η αρχή. Μέχρι στιγμής 34 ομάδες μαθητών από 24 δημόσια και ιδιωτικά σχολεία από όλη την Ελλάδα έχουν δηλώσει συμμετοχή στον φετινό διαγωνισμό F1 in Schools που αφορά τη σχολική περίοδο 2012-2013. Αν θέλετε να ζήσετε και εσείς με τους συμμαθητές σας αυτή τη μοναδική εμπειρία, έχετε λίγες ακόμα ημέρες περιθώριο για να δηλώσετε συμμετοχή στον φετινό ελληνικό τελικό του F1 in Schools.